Αδελφοί και αδελφές εν Χριστώ. Έκτακτο. Οι σκοτεινοί ψίθυροι κινούνται σε μυστικά κανάλια, λέγοντας για ένα σκοτεινό σχέδιο που αναδύεται από τις σκιές. Υπάρχουν εκείνοι που θα ήθελαν να δουν την ιερή μας πίστη να ανατρέπεται και το φως του Χριστού να σβήνει σε όλη αυτή τη χώρα. Μια αίρεση έχει σχηματιστεί, τα μέλη της προέρχονται από δυσαρεστημένες χώρες πολύ πέρα από τα σύνορά μας, των οποίων οι θεοί είναι παράξενοι και διψούν για κυριαρχία. Αυτή η αίρεση λατρεύει μόνο την εξουσία και ποθεί τον έλεγχο των ψυχών των ανθρώπων. Αντιλαμβάνεται τη δύναμη του ορθόδοξου πνεύματος στους ανθρώπους ως εμπόδιο στους στόχους της. Η ενότητά μας στο Χριστό και οι τέλειοι νόμοι Του που εδράζονται στην αγάπη απειλούν τις ψευδείς δοξασίες της αίρεσης που έχουν ως στόχο να διχάσουν και να προκαλέσουν σύγχυση. Ως εκ τούτου, έχει αφοσιωθεί στο να κάμψει την αντίστασή μας με κάθε μέσο. Η αίρεση εργάζεται κρυφά, σαν φίδι, για να υπονομεύσει τους ποιμένες του ποιμνίου μας και να παραπλανήσει μερικά από τα παραστρατημένα πρόβατα. Σπέρνει λεπτά ψέματα για να διαβρώσει την πίστη στα δώρα του ουρανού, την εικόνα και το μυστήριο. Απευθύνονται στα κατώτερα ένστικτα των ανθρώπων και η αμαρτία ωρεοποιείται για να διαλύσει τους δεσμούς της αρετής. Επιδιώκεται να φουντώσουν οι διαχωρισμοί μεταξύ γείτονα και γείτονα, πολίτη και συμπατριώτη. Ωστόσο, δεν αντιλαμβάνονται την πραγματική φύση αυτού εναντίον του οποίου αγωνίζονται. Γιατί το ορθόδοξο πνεύμα είναι σαν το σίδερο που γίνεται πιο σκληρό κάτω από τη φωτιά. Η πίστη μας έχει νικήσει μεγαλύτερες δυνάμεις της κόλασης από αυτή τη λατρεία και σίγουρα θα την νικήσει με τη σειρά της. Όσο παραμένουμε ακλόνητοι ως ένα στην πίστη, την ελπίδα και την αγάπη, τα σκιώδη σχέδια τους θα αποτύχουν. Οι πύλες του άδειοι δεν θα υπερισχύσουν. Μείνετε πιστοί, αδελφοί και αδελφές. Το σκοτάδι διαρκεί μόνο μια σύντομη νύχτα, το φως του Χριστού είναι αιώνιο. Αμήν.